η κοινωνία βοά από την πόχα του ΟΠΟΚΕΠΕ, όταν όλοι οι υπουργοί παιδείας των τελευταίων χρόνων κατηγορούνται και για ένα τεράστιο σκάνδαλο, όταν συνεχίζεται η προσπάθεια για συγκάλυψη του εγκλήματος των τεμπών, η Υπουργός Παιδείας Ζαχαράκη μαζί με τους πρόθυμους της εκπαιδευτικής ιεραρχίας, τον Περιφερειακό Διευθυντή τον Κόψη, την Διευθύντρια Δευτεροβάθμιας Ανατολικής Θεσσαλονίκης, μαζί με τους πριτάνεις των δημόσιων πανεπιστημίων και τους εκπροσώπους των ιδιωτικών πανεπιστημίων, μαζεύονται σήμερα στο Δημαρχείο Θεσσαλονίκης για να συζητήσουν για την ιδιωτικοποίηση, την εμπορευματοποίηση, την αντιδραστική αναδιάρθρωση της δημόσιας παιδείας. Οι εκπαιδευτικοί είμαστε συγκεντρωμένοι εδώ, έξω από το Δημαρχείο, αποκλεισμένοι από τεράστιες αστυνομικές δυνάμεις. Άλλωστε, για τις δυνάμεις καταστολής, για τις πολεμικές δαπάνες τα βρίσκουν τα λεφτά. Εκεί που δεν βρίσκονται κονδύλια είναι για τη δημόσια παιδεία, για όλα τα παιδιά του λαού. Εμείς λοιπόν δηλώνουμε ξεκάθαρα ότι ό,τι και αν κάνουν, η πολιτική της ιδιωτικοποίησης και εμπορευματοποίησης της παιδείας δεν θα περάσει. Η αξιολόγηση των εκπαιδευτικών, οι ατέλειωτες διώξεις και τα πειθαρχικά, το νέο πειθαρχικό νομοσχέδιο θα μείνουν στα χαρτιά μέσα από τον αγώνα εκπαιδευτικών, φοιτητών και όλου του λαού. Συνεχίζουμε τον αγώνα μας μέχρι τη νίκη και την ανατροπή της αντιδραστικής, αντιλαϊκής εκπαιδευτικής πολιτικής.